Γεια σας, Χρήστος. Σήμερα στο Music is my way of living θα μιλήσουμε για την grunge μουσική. Ειλικρινά, τι μας έρχεται στο μυαλό όταν ακούμε την λέξη grunge? Kurt Cobain, Pearl Jam, 90s, σκισμένα τζιν, καρό πουκάμισα και φλόρι. Αν και το τελευταίο συγκρότημα θα το συνιστούσα περισσότερο στους μεταλλάδες. Λίγες λέξεις που δίνουν το στίγμα του μουσικού είδους είναι απαρκείς, όμως φτάνουν για να καλύψουν το σύνολο του όρου? Όχι βέβαια. Η grunge, πέρα από ένα μουσικό είδος, ήταν νοοτοπία, ήταν στυλ. Ήταν ένα ξεχωριστό κίνημα χωρίς ταξικούς όρους, που αυτό βέβαια την οδήγησε στο ξεφούσκωμα με το πέρασμα των χρόνων, σε αντίθεση με άλλα παρόμοια είδη μουσικής όπως η punk. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Η grunge έγινε γνωστή στη δεκαετία του 80, την εποχή που μασουράνει η glam metal αλλά και η metal γενικότερα, ενώ όλα τα φώτα του ΜΜΕ της εποχής έπεφταν απάνω στη μουσική σκηνή του Los Angeles και της Νέας Υόρκης. Όμως, σε μια πόλη της παραγωνισμένης μουσικά πολιτείας της Washington, το Seattle, ένα νέο είδος μουσικής άρχισε να αναδεύεται. Πιτσιρικάδες, ακριβώς επειδή δεν έχουν καμία πίεση φώτων απάνω τους, πειραματίζονται σε γκαράζ τους αναμειγνύοντας διάφορα είδη μουσικής με σκοπό να δημιουργήσουν έναν δικό τους ήχο. Κάπως έτσι, έχουμε κάποια πρώτα δείγματα grunge ήχου εμπνευσμένο από την hardcore punk, τη metal, συγκεκριμένα την heavy metal της δεκαετίας του 70, όπως τον Led Zeppelin και τον Black Sabbath, και το εκτός ορίων πρώτο punk των Stooges, αλλά και το indie πρώιμο alternative rock συγκρότημα. Πρόκειται λοιπόν για μια άναρχη κολεκτίβα συγκροτημάτων, στην οποία το κάθε συγκρότημα έχει την δική της βρώμικη εποχή πάνω στην rock. Αυτό είναι άλλωστε που χαρακτηρίζει την grunge. Έντονη ηχητική παραμόρφωση της κιθάρας, αρκετά σκουριασμένο και βρώμικο θόρυβο και ηχητικά εφέ. Παράλληλα, η στίχη της είναι άλλοτε απαθής, άλλοτε θλιμμένη, αλλά και πολλές φορές γεμάτη θυμό. Η δομή της μουσικής είναι έντονες αποκλίσεις από κομμάτι σε κομμάτι. Στην ουσία, όλο αυτό ήταν μια αντίδραση στη τελευταία λεπτομέρεια και τη φιλοδοξία του κάποτε μοντέρνου και κυρίαρχου metal. Κάπου εκεί, το 1984, είναι που οι μπάντες του Seattle αρχίζουν να αναμειγνύουν αυτά τα είδη και τα ένσημα για την ένωση αυτή παίζουν οι Human. Μέχρι το 1991, αρκετές grunge μπάντες είχαν ήδη υπογράψει σε μεγάλες δισκογραφικές στα τέλη της δεκαετίας του 80 με πρωτόγονους του Soundgarden και άρχισαν να ενδιαφέρονται σε ένα ευρύτερο κοινό. Και μαζί τους οι Screaming Trees και οι Alice in Chains, οι οποίοι τα πήγαιναν αρκετά καλά. Όμως, η Nirvana ήταν αυτοί που εκτόξευσαν την grunge στην κορυφή και την έκαναν γνωστή παγκοσμίως. Το 1989 είχαν ήδη κυκλοφορήσει έναν δίσκο, τον Bleach, ο οποίος δεν γνώρισε και μεγάλη επιτυχία παρά μόνο στους underground κύκλους. Και όχι, δεν έχει να κάνει απολύτως τίποτα με το άνιμε. Ωστόσο, ο Bleach είναι ένας αυθεντικός, σκουριασμένος και θυμωμένος grunge δίσκος. Η Sub Pop άσκησε μεγάλη πίεση στο πώς θα ακούγεται ο ήχος του δίσκου, το οποίο εκνεύρισε πάρα πολύ τον Kurt Cobain, ο οποίος είχε και άλλα ακούσματα. Οπότε, τον Σεπτέμβριο του 1991 κυκλοφορούν τον δεύτερο τους δίσκο με τίτλο Nevermind, ο οποίος είχε μεγάλη διαφορά στο ύφος, στη μουσική και στους στίχους από τον προηγούμενο δίσκο τους. Όμως, η δισκογραφική πίστευε ότι στην καλύτερη περίπτωση θα είναι μέτριος. Το πρώτο single του Smells Like Teen Spirit σήμαινε την ανάδειξη της grunge σε μουσικό φαινόμενο. Το MTV το έπαιζαν συνέχεια και το άλμπουμ πουλούσε 300.000 κόπιες την εβδομάδα μέχρι που τα Χριστούγεννα τον Ιανουάριο του 2002 το Nevermind αντικατέστησε το δίσκο Dangerous του Michael Jackson στο νούμερο 1 στον πίνακα με τις περισσότερες πωλήσεις. Οι Nirvana κατάφεραν να φέρουν το προσκήνιο και να καθιερώσουν την grunge αλλά και το alternative rock γενικότερα. Έτσι κι αλλιώς, ο όρος grunge είναι πολύ γενικός. Με όλα τα βλήματα πλέον συγκεντρωμένα στο Seattle, αναδείχθηκε και η δουλειά άλλων συγκροτημάτων όπως οι Pearl Jam, οι Alice in Chains, οι Soundgarden και μεγάλες δισκογραφικές άρχισαν να υπογράφουν με μπάντες από αυτή τη μουσική σκηνή. Έτσι κι αλλιώς, οι Pearl Jam είχαν κυκλοφορήσει το album 10 ένα μήνα πριν την κυκλοφορία του Nevermind. Στο δεύτερο μισό του 1992, το 10 είχε γίνει μεγάλη επιτυχία και έφτασε μέχρι την δεύτερη θέση στα Billboard Charts. Μαζί με την grunge, αναδείχθηκε και η κουλτούρα του μουσικού αυτού είδους με εκατομμύρια νέους σε όλο τον κόσμο να την υιοθετούν από τρόπο αντισήματος έως και τη συμπεριφορά τους. Κύριος εκφραστής αυτής της κουλτούρας, αλλά και γενικότερα της γενιάς, χαρακτηρίστηκε από το media ο Kurt Cobain. Ένας τίτλος που ο ίδιος απέρριπτε δηλώνοντας ότι η φήμη ήταν το τελευταίο πράγμα που ήθελε. Κι άλλοι όμως ένιωθαν άβολα για την επιτυχία τους και την φήμη που πήραν. Οι Pearl Jam ένιωθαν την επιτυχία τους σαν βάρος, ενώ όλη η προσοχή έπεφτε στους Vader. Τα περισσότερα από αυτά τα συγκροτήματα
γρήγορα βρέθηκαν από τα υπόγεια στα οποία έκαναν live να προβάλλονται καθημερινώς στο MTV. Δεν ήταν έτοιμοι για όλη αυτή τη μαζική φήμη και δυσκολεύτηκαν αρκετά να ανταποκριθούν σαν επαγγελματίες. Παράλληλα, η Grunge είχε αρχίσει πλέον να χάνει την αυθεντικότητά της, καθώς υπέστη άγρια εκμετάλλευση προϊόντων σε όλα τα στάδια. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο, αφήνετε comments με απορίες και μοιραστείτε το με τους φίλους σας για να μάθουν κάτι για την Grunge. Τα λέμε την επόμενη φορά.